Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Βίος της Αγίας Μαρίας της Αιγυπτίας. Η Μαρία ήταν ένα όμορφο μικρό κορίτσι γύρω στα 16 με 17 και ζούσε άσωτη ζωή. Μιλάμε για πάρα πολύ άσωτη ζωή, που μια μέρα που ξεκίνησε ένα πλοιάριο από την Αλεξάνδρεια να φύγει για τα Ιεροσόλυμα, επήγαινε ο κόσμος και έφευγε με το πλοίο αυτό και θέλησε και αυτή να σηκωθεί να πάει να δει τι συμβαίνει εκεί που πάει όλος αυτός ο κόσμος. Ο κόσμος πήγαινε να προσκυνήσει τον Τίμιον Σταυρό και τον Πανάγιον Τάφο του Ιησού μας. Λοιπόν, όταν έφτασε στο λιμάνι, εκεί που έμπαινε ο κόσμος μέσα στο πλοίο, είπε εκεί στον καπετάνιο να περάσει κι αυτή. Της λέει, έχεις τον άβλο, πώς θα φύγεις εσύ με το πλοίο, όλοι πληρώνουνε. Εγώ του λέει, δεν έχω λεφτά να σε πληρώσω, αλλά άμα θέλεις, του λέει, να σε πληρώσω με τη σάρκα μου. Αυτός όταν άκουσε έτσι, την πέρασε μέσα στο πλοίο και όταν φτάσανε στα Ιεροσόλυμα και βγήκανε εκεί από το λιμάνι, θέλησε να πάει και αυτή να προσκυνήσει μέσα στον Πανάγιο Τάφο. Όλος ο κόσμος έμπαινε άνετα. Αυτή όμως μια αόρατος δύναμη την έσπροχνε και την έδιωχνε από μέσα και δεν της επέτρεπε να μπει μέσα να μολύνει τον χώρο. Αυτό συνέβη 2-3 φορές που προσπαθούσε να μπει, αλλά μια αόρατος δύναμη της έδινε μια και την πέταγε έξω. Όταν είδε αυτό το γεγονός να της συμβαίνει, παρακάλεσε την Παναγία και της είπε, επέτρεψέ μου και μένα να περάσω μέσα να προσκυνήσω αυτά τα Άγια μέρη και εγώ θα πάψω πλέον πια να κάνω τέτοιες και φοβερές αμαρτίες απάνω μου. Τότε η Παναγία της επέτρεψε, εμπήκε, προσκύνησε και της έδωκε μια συμβουλή και της είπε η Παναγία, μην πας στη γειτονιά σου όταν θα θέλεις τώρα από εδώ και πέρα να σωθείς και μετανοήσεις, παιδί μου, της λέει. Θα φύγεις, θα πας στην έρημο, γιατί εκεί σε ξέρουνε, εκεί όλοι οι γνωστοί σου και θα σε διαμπομπεύουνε συνέχεια και θα σε στεναχωράνε, γιατί έτσι συμβαίνει πάντα με την κοινωνία, που λέει κιόλας η κοινωνία καλύτερα να σου βγει το μάτι παρά το όνομα. Ξεκινάει και φεύγει και πάει στην έρημο. Πάει στην έρημο και εκεί αντιμετώπισε πολλούς πειρασμούς. Ένιωθε τη νύχτα το κρύο το φοβερό, που εκεί στην έρημο όταν την ημέρα φτάνει 45 βαθμούς θερμοκρασία, τη νύχτα κατεβαίνει υπό το 0 και φοβήθηκε το κρύο εκεί, πάρα πολύ το φοβήθηκε τη νύχτα, γιατί περάσαν τα χρόνια, άρχισε και μεγάλωνε και τα ρούχα της ελιώσανε. Μέσα εκεί στην έρημο που ζούσε δεν την έβλεπε κανένας, μόνο τα άγρια θηρία της κάνανε παρέα. Τέλος πάντων της είχε πει ότι η Παναγία από τα Ιεροσόλυμα θα πάρεις μαζί σου 3 ψωμιά και με αυτά θα κόβεις ένα κομματάκι και θα περάσεις όλα τα χρόνια της ζωής σου και θα χορταίνεις. Και το πρωί με τη δροσιά που θα ρίχνει απάνω στα λουλούδια και εκεί στα όσα χορτάρια φυτρώνουνε, θα παίρνεις τις σταγόνες τους και θα πίνεις νεράκι να δροσίζεσαι. Έτσι και έγινε. Περάσανε τα χρόνια
εσκελετώθηκε το σώμα εκείνο το καλήγραμμο κορμάκι της και έγινε 2 κόκαλα. Μεγαλώσαν τα μαλλιά της και ασπρίσανε και μακρύνανε τα μαλλιά της και σκεπάζανε τους ώμους της. Περάσανε πάλι, όπως λέμε, τα χρόνια και άξαφνα τη Μεγάλη Σαρακοστή έβγαινε κάποιος ιερωμένος από το μοναστήρι εκεί, το οποίο ήταν πολύ πιο κάτω, και έβγαινε να πάει να κάνει έναν περίπατο, μήπως βρει κανέναν ερημίτη και κανέναν ασκητή μεγάλον να πάρει συμβουλές, επειδή ήταν Μεγάλη Σαρακοστή. Όταν έφτασε εκεί μια μέρα και βλέπει από μακριά τη σκιά της Μαρίας να αιωρείται πάνω από τη γη, λέει, ή φάντασμα θα είναι, ή δαιμονικό, ή κάποιος ερημίτης που είναι τόσο ενάρετος και περπατάει πάνω στον αέρα. Όταν τον είδε η Μαρία από μακριά, τον Άγιο Ζωσιμά, έτσι λεγόταν ο ερημίτης, από το μοναστήρι, της φωνάζει και της λέει, αν είσαι Άγιος του Θεού, σταμάτα να σε κουβεντιάσω, να μου δώσεις συμβουλές. Αν είσαι όμως φάντασμα και δαιμονικό, εις το όνομα της Αγίας Τριάδος να εξαφανιστείς από μπροστά μου. Τίποτα όμως εκείνη τη στιγμή. Η Μαρία στεκότανε και τον κοίταγε και του βάζει μία φωνή και του λέει, γέροντα, του λέει, Ζωσιμά, του είπε και το όνομά του. Αυτός τάχασε όταν άκουσε ότι έχει αποκτήσει χάρισμα προορατικών. Γέροντα Ζωσιμά, του λέει, μην πλησιάζεις κοντά μου, γιατί είμαι γυναίκα και δεν κάνει να ειδείς το κορμί μου, και σε παρακαλώ πολύ, άφησε το ράσο σου ευτού ακριβώς και φύγε λίγο πιο πέρα και γύρισε την πλάτη σου και εγώ θα περάσω και θα έλθω κοντά σου να μιλήσω μαζί σου, γιατί σε χρειάζομαι. Και έτσι και έγινε. Σ' αφήνει το ράσο ο γέροντας και ήρθε η Μαρία πετώντας από εκεί. Το παίρνει, το φοράει και ήρθε, έλα γέροντα, του λέει, σε παρακαλώ να πάρω την ευχή σου. Ποια ευχή μου, της λέει, να πάρεις εσύ? Και γονατίζει ο Ζωσιμάς να της φιλήσει τα πόδια. Σε Άγιος του Θεού εσύ και δεν μπορείς εσύ να, όχι, του λέει, θα κάνω εγώ υπακοή σε σένα, ναι, γιατί είσαι λειτουργός Κυρίου και πρέπει εγώ, του λέει, να γονατίσω και να φιλήσω τα πόδια σου, σε βάσμιε γέροντα. Πράγματι της επέτρεψε, φίλησε το χέρι του και τη ρώτησε και της είπε, ποια είσαι? Του λέει, είμαι μια κοπέλα η οποία γέρασα μέσα εδώ, σε αυτή την έρημο, είμαι 40 χρόνια. Πήγα στα Ιεροσόλυμα με πολλές αμαρτίες απάνω μου. Ήμουνα πεφορτισμένη τη αμαρτία μέχρι πάνω από το κρανίο του κεφαλιού μου. Και η Παναγία δεν επέτρεπε να μπω μέσα να προσκυνήσω τον Πανάγιο τάφο του Υιού της. Και με έδιωχνε και με έσπροχνε και δεν μ' άφηνε να μπω μέσα. 3 φορές μου το έκανε αυτό και τότε απελπίστηκα και είπα, Μαρία, πρέπει να μετανοήσεις, δεν είναι ζωή αυτή, δεν είναι κατάσταση αυτή να δίδεσαι στους άντρες και να γεμίζεις την ψυχή σου και να τη γεμίζεις με βόρβορο. Τότε του λέει, γέροντα Ζωσιμά, απεφάσισα, αφού με αρμήνεψε η Παναγία και μου είπε τι θα κάνεις, θα πάρεις 5-3 ψωμιά, παιδί μου, της λέει, και θα πας στην έρημο, εκεί θα κατοικήσεις.
εκεί θα σωθείς, εκεί θα γιασιτεί το σώμα σου και θα πάρεις το βραβείο της μετανοίας μέσα σε αυτή τη φοβερή έρημο. Ξεκινάω και έρχομαι και παίρνω το δρόμο και μπαίνω μέσα στην έρημο αυτή, μέσα στην άμμο και μέσα στη ζέστη και μέσα στο κρύο της νύχτας. Τότε λέει, περάσαν τα χρόνια, ασκήθηκα, προσευχόμουν, έκλαιγα, μέρα και νύχτα τα δάκρυά μου έβρεχαν την άμμο και του ζητούσα συγχώρεση του Κυρίου Παντοκράτορος. Τότε, αφού πλέον κοντεύε το τέλος μου να έρθει, έστειλε ο Θεός εσένα να μπεις μέσα εδώ κοντά μου, να σε βρω και να κουβεντιάσω και να στα πω για να ξέρεις ποια είναι η Μαρία η Αιγυπτία. Τότε ο γέροντας στενοχωρέθηκε πάρα πολύ που πέρασε τέτοια ζωή και τόση ταλαιπωρία όλα αυτά τα χρόνια και του ζήτησε μια χάρη, του λέει, θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Τι θέλεις, κορίτσι μου, της λέει, πες μου, παιδί μου, και εγώ θα την κάνω. Θέλω, του λέει, του χρόνου τέτοια ημερομηνία όπως είναι σήμερα να έρθεις, του λέει, να με κοινωνήσεις, να φέρεις τα άχραντα μυστήρια μαζί σου και να με κοινωνήσεις, να φύγω κοινωνισμένη για την ουράνιο βασιλεία του Θεού. Το έχει ανάγκη η ψυχή μου, γιατί ήμουν τόσα χρόνια μέσα εδώ στην έρημο χωρίς σώμα και αίμα Χριστού. Ναι, Μαρία μου, της λέει, θα έρθω να σου δώκω το σώμα της ζωής, της μετανοίας και της σωτηρίας του ανθρώπου. Πράγματι προσκύνησε η Μαρία το χέρι του και τα πόδια του και αυτός της φίλησε το χέρι και άξαφνα η Μαρία επέταξε και έφυγε προς τα μέρη του Ιορδάνη. Και ο γέροντας πήγε στο μοναστήρι και δεν είπε τίποτα σε κανέναν, παραπερίμενε να έρθει το πλήρωμα του χρόνου για να πάει να την βρει πάλι στην έρημο, να την κοινωνήσει και να την ενταφιάσει. Πήγε του χρόνου πάλι τέτοια μέρα της Σαρακοστής και βλέπει άξαφνα να έρχεται η Μαρία στον αέρα. Επέταγε όπως πετάνε τα πουλιά και έφτασε κοντά του, τον χαιρέτησε, πήρε την ευχή του, ευλόγησε τον γέροντα Άγιε και προσκυνάει, γιατί κράταγε στα χέρια του το Άγιον Ποτήριον με το αίμα και το σώμα του Κυρίου. Πράγματι ζήτησε τη συγχώρεση από τον Κύριο και ανοίγει ο γέροντας, ξεσκεπάζει το Άγιο Ποτήριο και παίρνει την Αγία Λαβίδα και την κοινωνάει τη Μαρία. Ανοίγει το στόμα της, παίρνει το σώμα του Κυρίου και του λέει, γέροντα, εκείνη τη στιγμή, φεύγω τώρα και είμαι ολοχαρά, πάω να συναντήσω τον υμφίο μου που τόσο τον αγάπησα. Έσκυψε ο γέροντας, της φίλησε το χέρι και τότε ξεψύχησε στα χέρια του. Τώρα σκεφτόταν ο γέροντας, λόγω του ότι ήταν σε μεγάλη ηλικία, πώς τώρα να σκάψει, να τη θάψει. Και του θαύματος από μακριά έρχεται ένας λέοντας μεγάλος και έρχεται εκεί κοντά, βγάζει τη γλώσσα του, φυλάει και προσκυνάει το σώμα της και έγλειπε τα πόδια της και άρχισε με τα τεράστια νύχια του να σκάβει την άμμο μέχρι που φτάσε στο σκληρό χώμα και ανοίξανε με τον λέοντα και πιάσανε και την ενταφιάσανε, τη σκεπάσανε και στο σημείο εκείνο έγραψε από πάνω ο γέροντας στην άμμο
εν θα δεκείται η Μαρία η Αιγυπτία. Να έχουμε την ευχή της και γι' αυτό η Εκκλησία την ετίμησε. Την ετίμησε για τη μετάνοιά της. Την έβαλε να διαβάζουμε τη δεύτερη μέρα ή την τρίτη, δεν θυμάμαι ακριβώς, την ημέρα που είναι της Μαρίας της Αιγυπτίας, το τροπάριο. Λέω, για σκεφτείτε πόσο τιμή της έδωκε ο καλός Θεός, πόσο συγχωρεί τους αμαρτωλούς ανθρώπους. Και ακούς σήμερα να σου λένε, μπα, εγώ δεν σώζομαι, έχω κάνει πολλές αμαρτίες, κι όμως έχει κάνει θαύματα ο Θεός. Έχουμε τόσα παραδείγματα, έχουμε τόσους αμαρτωλούς ανθρώπους που διαπράξανε μεγάλες αμαρτίες και τους αξίωσε ο καλός Θεός να τους βάλει στα δεξιά του. Αμήν.